Καλησπέρα. Ονομάζομαι Κυριάκος Νίκος. Είμαι επιχειρηματίας στον τομέα της υγείας και της ευεξίας. Ε, Έχω μια επιχείρηση η οποία απευθύνεται σε ανθρώπους που θέλουν να έχουν ένα έξτρα εισόδημα μέσα από το σπίτι τους. Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια σειρά από βίντεο γύρω στο μισάωρο θα είναι αυτά τα συγκεκριμένα βίντεο. Θα αναλύσουμε το βιβλίο του Ρόμπερτ Κiyosaki «Η επιχείρηση του 21ου αιώνα» και ελπίζω να μάθουμε καινούργια πράγματα, να δούμε καινούργια πράγματα και να απολαύσετε το συγκεκριμένο βίντεο. Επίσης, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι όσοι επιθυμείτε και θέλετε, θα με βοηθούσατε άμα κάνατε like και subscribe στο βίντεο. Θα εμφανιστεί κάπου εδώ, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε με το κεφάλαιο 5, η νοοτροπία ενός επιχειρηματία. Πάμε να το κάνουμε. Όταν τελείωσα το κολέγιο, γράφτηκα σε μια παραδοσιακή σχολή διοίκησης επιχειρήσεων για να αποκτήσω πτυχίο και να γίνω ένας εκπαιδευμένος και ευμορφωμένος επιχειρηματίας. Παρακολούθησα τα μαθήματα για 9 μήνες πριν τα παρατήσω. Περιττό να πω ότι δεν πήρα κανένα πτυχίο φεύγοντας. Αυτές τις μέρες, διάφορες σχολές διοίκησης επιχειρήσεων με προσκαλούν να μιλήσω στους μαθητές τους για την επιχειρηματικότητα. Μάλλον, δεν χρειάζεται να τονίσω ότι αυτό το βρίσκω κάπως ηρωνικό. Ορισμένες συνηθισμένες ερωτήσεις που μου κάνουν οι μαθητές είναι πώς βρίσκω επενδυτές και πώς αυξάνω το κεφάλαιο. Κατανοώ αυτές τις ερωτήσεις επειδή με στοιχιώναν και εμένα όταν παράτησα την ασφάλεια της παραδοσιακής δουλειάς και έγινα ο ίδιος επιχειρηματίας. Δεν είχα χρήματα και κανένας δεν ήθελε να επενδύσει μαζί μου. Οι εταιρείες με τα μεγάλα κεφάλαια δεν μου χτυπούσαν την πόρτα. Τι λέω λοιπόν σε αυτούς τους μαθητές διοίκησης επιχειρήσεων? Τους λέω το εξής. Απλώς το κάνεις. Το κάνεις επειδή πρέπει να το κάνεις. Αν δεν το κάνεις, βρίσκεσαι χωρίς δουλειά. Δεν χρειάζεται να μαζέψετε κεφάλαια για να δημιουργήσετε την επιχείρησή σας, επειδή αυτό έχει ήδη γίνει για λογαριασμό σας. Όμως, πρέπει να φτιάξετε την επιχείρησή σας. Σήμερα, παρόλο που έχω χρήματα, το μόνο που κάνω είναι να συσσωρεύσω κεφάλαια. Για έναν επιχειρηματία, αυτή είναι η πρώτη του δουλειά. Συσσωρεύουμε κεφάλαια από 3 ομάδες ανθρώπων: πελάτες, επενδυτές και υπαλλήλους. Η δουλειά σας ως επιχειρηματία είναι να κάνετε τους πελάτες να αγοράζουν τα προϊόντα σας. Αν μπορείτε να πείθετε πελάτες να σας δίνουν χρήματα αγοράζοντας τα προϊόντα σας, τότε οι επενδυτές σας θα σας δίνουν πολλά χρήματα. Και αν έχετε υπαλλήλους, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να τους βάζετε να παράγουν και να σας αποφέρουν τουλάχιστον 10 φορές περισσότερα χρήματα από όσα τους πληρώνετε. Αν δεν καταφέρετε να κάνετε τους υπαλλήλους σας να παράγουν τουλάχιστον 10 φορές περισσότερα από όσο τους πληρώνετε, τότε μένετε χωρίς δουλειά. Και αν μείνετε χωρίς δουλειά, τότε δεν χρειάζεται να μαζέψετε περισσότερα χρήματα. Αυτή δεν είναι η απάντηση που θα ήθελαν οι περισσότεροι μαθητές διοίκηση επιχειρήσεων. Οι περισσότεροι αναζητούν τη μαγική συνταγή, το μυστικό, το γρήγορο επιχειρηματικό πλάνο προς τον πλούτο, όμως δεν είναι ούτε η απάντηση που θα έλπιζαν οι καθηγητές τους, αφού τους βλέπω να συνοφρίονται όταν λέω αυτά τα πράγματα. Γιατί? Επειδή παρόλο που διδάσκουν για την επιχειρηματικότητα, οι περισσότεροι από αυτούς δεν είναι οι ίδιοι επιχειρηματίες. Και γι' αυτόν τον λόγο έχουν μια σταθερή εργασιακή θέση ως εκπαιδευτικοί, με ένα σταθερό μισθό και με την ελπίδα να μονιμοποιηθούν.
Η άποψή μου δεν είναι ότι πρέπει να μαζέψεις χρήματα. Μάλιστα, στο επιχειρηματικό μοντέλο με το οποίο θα ασχοληθούμε σε αυτό το βιβλίο, δεν χρειάζεται να μαζέψετε κεφάλαια για να δημιουργήσετε την επιχείρησή σας, επειδή αυτό έχει ήδη γίνει για λογαριασμό σας. Όμως, πρέπει να φτιάξετε την επιχείρησή σας. Η άποψή μου είναι ότι αυτό που ορίζει έναν επιχειρηματία είναι το εξής. Αναλαμβάνεις δράση, σηκώνεσαι από το κάθισμα του επιβάτη, περπατάς στο μπροστινό μέρος του λεωφορείου και οδηγείς ο ίδιος τη ζωή σου. Τι χρειάζεται για να είσαι επιχειρηματίας? Οι επιχειρηματίες είναι οι πλουσιότεροι άνθρωποι στη γη. Όλοι ξέρουμε τα ονόματα των διάσημων επιχειρηματιών. Ρίτσαρντ Μπράνσον και Ντόναλντ Τραμπ, Όφρα Γουίνφρι και Στίβ Τζόμπς. Όμως, οι πλουσιότεροι επιχειρηματίες είναι άνθρωποι για τους οποίους ούτε εσείς ούτε εγώ θα ακούσουμε ποτέ. Επειδή δεν τραβούν την προσοχή των μέσων, απλώς ζουν ήσυχα, πλούσιες ζωές. Συχνά ακούω ανθρώπους να επιχειρηματολογούν γύρω από το ερώτημα «Οι επιχειρηματίες γεννιούνται ή γίνονται?» Ορισμένοι πιστεύουν ότι για να γίνει κάποιος επιχειρηματίας πρέπει να είναι ξεχωριστός ή να υπάρχει κάποιο μαγικό. Κατά τη γνώμη μου, το να είσαι επιχειρηματίας δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Απλώς το κάνεις. Ας δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχει μια έφηβη στη γειτονιά μου, η οποία έχει μια επιτυχημένη επιχείρηση φύλαξης παιδιών. Babysitting. Και προσλαμβάνει συμμαθήτριές της να δουλεύουν για λογαριασμό της. Η κοπέλα αυτή είναι επιχειρηματίας. Ένα άλλο νεαρό αγόρι διευθύνει μια επιχείρηση τεχνικών εργασιών μετά το σχολείο. Και αυτός είναι επιχειρηματίας. Τα περισσότερα παιδιά δεν έχουν κανένα φόβο, σε αντίθεση με τους περισσότερους ενήλικες, οι οποίοι μόνο αυτό έχουν. Χρειάζεται θάρρος για να ανακαλύψεις, να αναπτύξεις και να χαρίσεις τη μεγαλοφυΐα σου στον κόσμο. Σήμερα υπάρχουν εκατομμύρια ανθρώποι που ονειρεύονται να παρατήσουν τις δουλειές τους και να γίνουν επιχειρηματίες, να διευθύνουν τις δικές τους επιχειρήσεις. Για τους περισσότερους το πρόβλημα είναι ότι όνειρο μένει απλώς όνειρο. Έτσι, η ερώτηση είναι γιατί τόσο πολλοί αποτυχάνουν να κυνηγήσουν το όνειρό τους να γίνουν επιχειρηματίες. Έχω ένα φίλο, ο οποίος είναι εξαιρετικός κομμωτής. Η ικανότητά του να κάνει τις γυναίκες να δείχνουν όμορφες είναι πραγματικά μαγική. Εδώ και χρόνια το σκέφτεται να ανοίξει το δικό του κομμωτήριο. Έχει μεγάλα σχέδια. Όμως, δυστυχώς εξακολουθεί να έχει μια σήμαντη θέση σε ένα μεγάλο κομμωτήριο με τη συνεχή αβεβαιότητα διατήρησης της δουλειάς του. Ένας άλλος φίλος έχει μια σύζυγο η οποία βρέθηκε να δουλεύει ως αεροσυνοδός. Πριν 2 χρόνια παράτησε τη δουλειά της και πήγε σε μια σχολή κομμωτικής. Πριν από 1 μήνα άνοιξε το δικό της κομμωτήριο. Πρόκειται για ένα υπέροχο περιβάλλον και έχει προσελκύσει ορισμένους από τους καλύτερους κομμωτές για να δουλέψουν εκεί. Όταν ο πρώτος φίλος μου άκουσε τα νέα για το κομμωτήριό της, είπε «Μα πώς μπορεί να ανοίξει κομμωτήριο? Δεν έχει ταλέντο, δεν έχει τα προσόντα, δεν εκπαιδεύτηκε στη Νέα Υόρκη όπως εγώ και εξάλλου δεν έχει καθόλου πείρα. Της δίνω το πολύ 1 χρόνο μέχρι να το κλείσει. Ίσως αποτύχει». Τα στατιστικά δείχνουν ότι το 90% όλων των επιχειρήσεων αποτυχάνουν μέσα στα 5 χρόνια. Από την άλλη, ίσως να μην αποτύχει. Το θέμα είναι ότι το κάνει, έχει αποδειχτεί το γεγονός ότι για τη διαμόρφωση της ζωής μας απαιτείται θάρρος, χρειάζεται θάρρος για να ανακαλύψεις, να αναπτύξεις και να χαρίσεις τη μεγαλοφυΐα σου στον κόσμο. Από το σύνολο των νικητών του Αμερικανικού λουδαχείου, που κερδίζουν περισσότερα από $3 εκατομμύρια ο καθένας, τα 80% χρεοκοπεί μέσα σε 3 χρόνια. Γιατί? Επειδή το χρήμα από μόνο του δεν σας κάνει πλούσιος. Αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να αύξησαν τους αριθμούς στους τραπεζικούς λογαριασμούς, όμως μόνο οι άνθρωποι δεν τους κάνουν πλούσιους, επειδή ο τρόπος σκέψης τους δεν αλλάζει. Οι δυνατότητες του μυαλού σας είναι άπειρες, η αμφιβολία σας είναι περιοριστικός παράγοντας.
Ο Άιν Ραντ, συγγραφέας του Atlas Shrugged, είχε πει: «Ο πλούτος είναι το προϊόν της δυνατότητας του ανθρώπου να το σκέφτεται. Να σκέφτεται. Αν λοιπόν είστε έτοιμοι να αλλάξετε τη ζωή σας, θα σας δείξω ένα περιβάλλον στο οποίο το μυαλό σας θα μπορεί να σκέφτεται και εσείς να γίνετε πλουσιότεροι. Τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Όταν ήμουν παιδί, ο πραγματικός μπαμπάς μου έλεγε να πηγαίνω στο σχολείο και να παίρνω καλούς βαθμούς, ώστε να μπορέσω να βρω μια ασφαλή, σίγουρη δουλειά. Με προγραμμάτιζε για το ταρτιμόριο της ασφάλειας. Η μητέρα μου με παρακινούσε να σκεφτώ το ενδεχόμενο να γίνω γιατρός ή δικηγόρος. Έτσι θα έχει ένα επάγγελμα πάντα στο οποίο θα μπορείς να καταφύγεις και έτσι αυτή με προγραμμάτιζε για το ταρτιμόριο της ανεξαρτησίας. Ο πλούσιος μπαμπάς μου μου έλεγε πως αν θα ήθελα να γίνω πλούσιος, όταν μεγαλώσω θα έπρεπε να γίνω ιδιοκτήτης επιχείρησης και επενδυτής. Αυτός με προγραμμάτισε για τα τεταρτημόρια της δημιουργίας πλούτου και της οικονομικής ανεξαρτησίας. Όταν επέστρεψα από το Βιετνάμ, έπρεπε να αποφασίσω ποια συμβουλή θα ακολουθούσα. Το ίδιο δίλημμα αντιμετώπιζε και εσύ. Το ίδιο δίλημμα αντιμετωπίζετε κι εσείς. Ένας λόγος για τον οποίο θέλετε να δημιουργήσετε τη δική σας επιχείρηση είναι για να αποκτήσετε πάλι την αξιοπρέπειά σας. Μην υποτιμάτε τη σπουδαιότητα αυτού του κινήτρου. Ο κόσμος είναι γεμάτος από ταΐδες και μικρόμυαλους ανθρώπους. Είτε είναι το αφεντικό, ο διευθυντής, ο γείτονας ή ακόμα και ο φίλος σας, οι οποίοι δεν θέλετε να σας παρενοχλούν άλλο. Θέλετε να πάρετε τον έλεγχο της ζωής σας, θέλετε να έχετε το θάρρος να μην δίνετε σημασία όταν σας παρενοχλούν, θέλετε να έχετε την ελευθερία να σκέφτεστε και να ενεργείτε μόνοι σας. Το μυαλό, μαζεράτη. Ας κάνουμε πάλι αυτή την ερώτηση. Πού ζείτε? Τώρα μπορείτε να κατανοήσετε τι σημαίνει η αλλαγή από ένα ταρτιμόριο χρηματορροής σε ένα άλλο. Δεν πρόκειται απλώς για μια διαφορετική δομή, είναι για μια διαφορετική προσέγγιση της ζωής. Βέβαια, το όλο θέμα έχει να κάνει με δουλειά, όμως την ίδια στιγμή δεν σχετίζεται και τόσο με τη δουλειά αυτή καθ' αυτή. Αυτή είναι μόνο η εξωτερική μορφή. Αν βάλουμε έναν εκτροφέα αλόγων να οδηγήσει μια μαζεράτη, αυτός δεν θα γίνει αυτόματα οδηγός αγώνων. Χρειάζεται δεξιότητες, την κατάλληλη εκπαίδευση και το σημαντικότερο την νοοτροπία ενός οδηγού αγώνα. Το ίδιο ισχύει για την οικονομική ζωή σας. Πρέπει να υιοθετήσετε την νοοτροπία του επιχειρηματία. Το βασικό αυτής της νοοτροπίας είναι το εξής. Ο επιχειρηματίας είναι αποφασιστικός. Εσείς οι ίδιοι κάνετε τα πράγματα να συμβούν, τα οποία σημαίνει ότι δεν μπορείτε να κατηγορήσετε κανέναν και τίποτα πέρα από τον εαυτό σας. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα χρειαστεί να τα κάνετε όλα μόνοι σας από την αρχή, όπως έκανα εγώ με τις επιχειρήσεις μου. Όχι, ένα από τα ωραία της επιχείρησης του 21ου αιώνα είναι ότι τα θεμέλια της επιχείρησης έχουν ήδη μπει στο λογαριασμό σας και εσείς πρέπει να βρείτε πρεπειραμένους ηγέτες που να πιστεύουν στην επιτυχία σας για να σας καθοδηγήσουν. Όμως να είστε σίγουροι για το εξής. Προκειμένου να συμβεί αυτό σε εσάς, θα πρέπει να το κάνετε εσείς να συμβεί. Και για να γίνει αυτό πρέπει να έχετε την νοοτροπία του επιχειρηματία. Διαφορετικά, όσο καλή και να είναι η επιχείρηση ή όσο καλή και αν είναι η συμβουλή σας, η επιχείρηση θα δυσκολευτεί πολύ να αποφέρει καλά αποτελέσματα. Το επιχειρηματικό μοντέλο που θα εξερευνήσουμε στο δεύτερο μέρος αυτού του βιβλίου είναι μια μαζεράτη της οποίας ο οδηγός θα είστε εσείς όμως. Το πρώτο και σημαντικότερο πρόκειται για εσάς. Είστε προετοιμασμένοι να πάρετε το τιμόνι στα χέρια σας? Έχετε ό,τι χρειάζεστε? Σε αυτό το κεφάλαιο είδαμε την νοοτροπία του επιχειρηματία,
Ε, είναι ένα αρκετά ενδιαφέρον βιβλίο για όποιους θέλει να το προμηθευτεί. Σε αυτό το βίντεο θα διαβάσουμε και το επόμενο κεφάλαιο, το οποίο λέγεται «Ήρθε η ώρα να πάρετε τον έλεγχο». Είναι τα δύο πιο σημαντικά κεφάλαια του βιβλίου αυτού. Είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι πάνθηνο. Μπορεί να το πάρει ο καθένας σε οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο της γειτονιάς του και φυσικά, με συγχωρείτε, να το διαβάσει. Πάμε να συνεχίσουμε με το «Ήρθε η ώρα να πάρετε τον έλεγχο». Ήταν 1985 και η σύζυγός μου η Κιμ και εγώ ήμασταν άστεγοι. Ήμασταν άνεργοι και μας είχαν μείνει λίγα λεφτά που είχαμε μαζέψει στην άκρη. Τα όρια των πιστωτικών καρτών μας είχαν εξαντληθεί και ζούσαμε σε ένα παλιό καφετί Toyota, το οποίο τα καθίσματα έπεφταν και έτσι τα χρησιμοποιούσαμε σαν κρεβάτια. Αφού κοιμηθήκαμε για μία εβδομάδα, στο αυτοκίνητό μας άρχισε να φαίνεται η σκληρή πραγματικότητα του ποιοι ήμασταν, τι κάναμε και πού οδεύαμε. Όταν μια φίλη μας κατάλαβε την απελπιστική κατάσταση στην οποία βρισκόμασταν, μας προσέφερε ένα δωμάτιο στο υπόγειο του σπιτιού της. Όταν φίλοι και συγγενείς πληροφορήθηκαν για τη δεινή μας κατάσταση, η πρώτη ερώτηση που έκαναν όλοι ήταν «Γιατί δεν πιάνετε απλώς μία δουλειά?» Στην αρχή προσπαθήσαμε να τους εξηγήσουμε, όμως δυσκολευόμασταν πολύ να διασαφηνίσουμε τους λόγους μας στους καλοπροαίρετους ανακριτές μας. Όταν συζητάς με κάποιον ο οποίος είναι αξία στο να έχει δουλειά, είναι δύσκολο να του εξηγήσεις γιατί μπορεί να μην θέλεις μία δουλειά. Περιστασιακά, βγάζαμε λίγα δολάρια κάνοντας δουλειές του ποδαριού. Όμως, αυτό το κάναμε μόνο και μόνο για να βάζουμε λίγο φαΐ στο στομάχι μας και πετρέλαιο στο σπίτι μας. Εννοώ βενζίνη στο αυτοκίνητό μας. Οφείλω να παραδεχτώ ότι σε ορισμένες στιγμές έντονης προσωπικής αμφισβήτησης η ιδέα μιας ασφαλούς σίγουρης δουλειάς με μισθό ήταν δελεαστική. Επειδή όμως η εργασιακή εξασφάλιση δεν ήταν αυτό που ζητούσαμε, εξακολουθούσαμε να προσπαθούμε, ζώντας μέρα με τη μέρα στο χείλος της οικονομικής αβύσσου, γνωρίσαμε ότι μπορούσαμε σε κάθε περίπτωση να βρούμε μια ασφαλή σίγουρη δουλειά με υψηλές αποδοχές. Και οι δύο ήμασταν απόφοιτοι κολεγίου με καλές επαγγελματικές δεξιότητες και σωστή εργασιακή ηθική. Όμως δεν επιδιώκαμε την εργασιακή εξασφάλιση, επιδιώκαμε την οικονομική ανεξαρτησία. Το 1989 ήμασταν εκατομμυριούχοι. Ακούω συχνά ανθρώπους να λένε χρειάζονται λεφτά για να κάνεις λεφτά. Αυτά είναι βλακίες. Για το ταξίδι μας, από τότε που ήμασταν άστεγοι μέχρι να γίνουμε εκατομμυριούχοι, σε 4 χρόνια και μετά στην οικονομική ανεξαρτησία, σε άλλα 5 χρόνια, δεν χρειάστηκαν χρήματα. Δεν είχαμε λεφτά όταν ξεκινήσαμε. Για την ακρίβεια, ήμασταν χρεωμένοι. Ούτε κανένας μας έδωσε ποτέ τίποτα. Επίσης, δεν απαιτείται καλή ακαδημαϊκή μόρφωση ή πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Είναι σημαντική για παραδοσιακά επαγγέλματα, όχι όμως για ανθρώπους που επιδιώκουν να δημιουργήσουν πλούτο. Αν λοιπόν δεν χρειάζονται λεφτά για να κάνεις λεφτά και αν δεν χρειάζεται ακαδημαϊκή μόρφωση για να μάθεις πώς να γίνεις οικονομικά ανεξάρτητος, τότε τι χρειάζεται? Χρειάζεται ένα όνειρο, πολλή αποφασιστικότητα, θέληση να μάθεις, να μαθαίνεις γρήγορα και επίγνωση του τερτιμόριου χρηματορροής μέσα στο οποίο ζεις. Η σκληρή δουλειά δεν θα σε κάνει πλούσιο. Στην κοινωνία μας επικρατεί αυτή η περίεργη ιδέα που λέει αν δουλέψεις πραγματικά σκληρά θα είσαι εντάξει. Τι μύθος. Και αυτό που είναι πιο τραγικό είναι ότι περισσότεροι άνθρωποι έχουν υποστεί πλήση εγκεφάλου για να το πιστέψουν και το πιστεύουν, παρόλο που όλοι μας έχουμε άπειρες αποδείξεις για το αντίθετο.
Ποιες αποδείξεις? Κοιτάξτε γύρω σας. Μήπως γνωρίζετε κάποιον που έχει δουλέψει πραγματικά σκληρά σε ολόκληρη τη ζωή του, μόνο και μόνο για να καταλέξει να ζει λίγο πιο πάνω ή λίγο πιο κάτω από την αναξιοπρέπεια και τη δυστυχία στο αποκαλούμενο όριο επιβίωσης? Φυσικά και γνωρίζετε. Όλοι γνωρίζουμε. Ο κόσμος είναι γεμάτος από ανθρώπους που εργάζονται σκληρά και σίγουρα δεν είναι εντάξει. Και ίσως το χειρότερο είναι ότι πολλοί από αυτούς τους δυστυχείς καταλήγουν να πιστεύουν ότι αυτοί φταίνε. Ότι αυτοί απέτυχαν. Έκαναν όλα τα σωστά πράγματα, έτσι δεν είναι? Κι όμως δεν έφτανε αυτό. Ίσως δεν προσπάθησαν αρκετά σκληρά ή δεν ήταν τυχεροί. Ίσως δεν ήταν η μοίρα τους να πετύχουν. Βλακίες. Το πρόβλημα είναι ότι ο μύθος της σκληρής δουλειάς είναι ακριβώς αυτό. Ένας μύθος. Μην με παρεξηγήσετε, δεν λέω ότι για τη δημιουργία πλούτου και την οικονομική ανεξαρτησία δεν χρειάζεται σκληρή δουλειά. Χρειάζεται και μάλιστα πολύ. Εύχομαι να μην είστε τόσο αφελείς ώστε να πιστέψετε τους ηλίθιους που θα σας πούν ότι μπορούν να σας δείξουν έναν δρόμο προς τον πλούτο, ο οποίος είναι εύκολος, είναι γρήγορος ή είναι ανώδυνος. Επειδή, αν είστε τότε και εγώ, ξέρω ένα νησί που μπορείτε να το αγοράσετε πραγματικά φθηνά και ένα ολόκληρο σύστημα από ενυπόθηκα δάνεια και CDS, τα οποία ίσως να είναι ό,τι ακριβώς χρειάζεστε. Εντάξει λοιπόν, χρειάζεται σκληρή δουλειά. Το ερώτημα όμως είναι, σκληρή δουλειά για να κάνεις τι? Σας ακούω να σκέφτεστε μεγαλόφωνα. Να κάνω τι? Μα να κάνω λεφτά φυσικά. Όμως μην βιάζετε τόσο πολύ, επειδή η ψυχρή, σκληρή αλήθεια που κρύβεται πίσω από αυτή τη λαθασμένη πεποίθηση της κοινωνίας μας είναι η εξής. Το να δουλεύεις σκληρά για να κάνεις λεφτά δεν θα δημιουργήσει ποτέ πλούτο. Οι άνθρωποι που εργάζονται για τα εισοδήματά τους δουλεύουν όλο και πιο σκληρά, μόνο και μόνο για να φορολογούνται όλο και περισσότερο. Απορρίψτε την ιδέα ότι πρέπει να δουλεύετε σκληρά για να κάνετε λεφτά. Το μόνο που θα καταφέρετε είναι να τα ξοδέψετε και μετά θα πρέπει να δουλέψετε πάλι σκληρά από την αρχή. Ίσως ρωτήσετε, ωραία, και τι πρέπει να κάνω? Πρέπει να πάρετε τον έλεγχο. Τον έλεγχο ποιου πράγματος? Εξάλλου, τα περισσότερα πράγματα στη ζωή μας δεν ελέγχονται, ανεξάρτητα από το πόσο σκληρά προσπαθεί κανείς. Δεν μπορείτε να ελέγξετε την αγορά. Δεν μπορείτε να ελέγξετε τους υπαλλήλους. Δεν μπορείτε να ελέγξετε την οικονομία. Επομένως, τι μπορείτε να ελέγξετε? Μπορείτε να ελέγξετε την πηγή του εισοδήματος. Το πρόβλημα. Η δημιουργία μιας επιχείρησης είναι ο τρόπος με τον οποίο ορισμένοι από τους πολύ πλούσιους έγιναν πλούσιοι. Ο Bill Gates έφτιαξε τη Microsoft. Ο Michael Dell έφτιαξε την Dell Computers. Μέσα στο δωμάτιο της πανεπιστημιακής εστίας. Παρ' όλα αυτά, οι άνθρωποι που έζησαν όντως στο τεταρτημόριο του επιχειρηματία ήταν ελάχιστοι. Το τεταρτημόριο του επιχειρηματία είναι το καλύτερο μέρος για να ξεκινήσει κάποιος να δημιουργεί πραγματικό πλούτο. Όμως στην είσοδο αυτού του τεταρτημορίου υπάρχουν ορισμένα εμπόδια τα οποία κρατούν τους περισσότερους ανθρώπους απ' έξω. Καταρχήν, οι περισσότεροι δεν έχουν τα μέτρητά που απαιτούνται για να ξεκινήσουν τη δική τους επιχείρηση. Σήμερα για να ξεκινήσει κάποιος τη δική τους επιχείρηση χρειάζεται περίπου 5 εκατομμύρια. Έπειτα, η δημιουργία μιας επιχείρησης από το μηδέν εξακολουθεί να είναι ένας από τους πιο ρηψοκίνδυνους τρόπους για να γίνει κάποιος πλούσιος. Τα ποσοστά αποτυχίας των νέων επιχειρήσεων είναι περίπου 90% στα 5 πρώτα χρόνια. Και αν η προσπάθειά σας αποτύχει, μπορείτε να φανταστείτε ποιος θα χάσει 5 εκατομμύρια. Τα πρώτα χρόνια που ξεκίνησα να δημιουργώ επιχειρήσεις απέτυχα 2 φορές. Και παρόλο που δεν χρεοκόπησα και ποτέ δεν έλαβα κρατικά κονδύλια βοήθειας, μου κόστισε $1.000.000. Συνήθως, όταν ξεκινάτε τη δική σας επιχείρηση πρέπει να διασφαλίζετε την πληρωμή του ενοικίου, των λογαριασμών και των υπολείπων πάγιων εξόδων, καθώς και την πληρωμή των υπαλλήλων και των προμηθευτών σας. Διαφορετικά, θα βρεθείτε χωρίς επιχείρηση. Επομένως, μπορείτε να μαντέψετε ποιος μένει απλήρωτος. Εσείς. Κατά τη διαδικασία ένταξης μιας νέας επιχείρησης, και αναφέρομαι σε μια επιτυχημένη επιχείρηση,
Μπορεί να περάσουν άνετα 5 με 10 χρόνια χωρίς να πάρετε στα χέρια σας ούτε μία επιταγή. Θυμάστε την Κιμ και εμένα που κοιμόμασταν στο σαραβαλιασμένο το γιώτα μας? Δεν ήταν καθόλου ωραίο. Θα μπορούσαμε να είχαμε πιάσει δουλειές με τις οποίες θα βάζαμε αμέσως το κεφάλι μας κάτω από μία στέγη, όμως όσο χάλια και να ήταν τα πράγματα, και πίστεψέ με ήταν, διαλέξαμε να μείνουμε άστεγοι παρά να εργαστούμε επειδή πιστεύαμε στο όνειρό μας να γίνουμε ιδιοκτήτες επιχείρησης και να ζούμε στο τετιμόνιο του επιχειρηματία. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν το ψυχικό συναισθηματικό σωματείο ή οικονομικό σθένος να χειριστούν τέτοιες καταστάσεις. Μπορεί να είναι και συνήθως όντως είναι απάνθρωπες. Και με τη δικαιοχρησία τι γίνεται? Η δικαιοχρησία, franchise, εξαλείφει ένα μεγάλο μέρος του ρίσκου. Με τη δικαιοχρησία μιας μεγάλης επωνυμίας όπως τα McDonald's ή τα Starbucks, οι πιθανότητες επιτυχίας σας βελτιώνονται σημαντικά, ενώ πολλές από τις προκαταρκτικές εργασίες διεκπεραιώνονται για λογαριασμό σας. Όμως, εξακολουθείτε να αντιμετωπίζετε το πρόβλημα. Νούμερο 1. Πρέπει να βρείτε τα μετρητά. Το κόστος δικαιοχρησίας μιας γνωστής επωνυμίας μπορεί να κυμαίνεται από 100.000 μέχρι 1,5 εκατομμύριο ή ακόμη περισσότερο, και τα ποσά αυτά απαιτούνται μόνο για τη δικαιοχρησία. Επιπλέον, θα πρέπει να καταβάλλετε μηνιαίες πληρωμές στην έδρα της εταιρείας για εκπαίδευση, διαφήμιση και υποστήριξη. Όμως, ακόμα και όλη αυτή η υποστήριξη δεν σας διασφαλίζει σπουδαίο πλούτο. Σε πολλές περιπτώσεις, ο επιχειρηματίας πρέπει να εξακολουθεί να πληρώνει χρήματα στον πάροχο της δικαιοχρησίας ή την έδρα της εταιρείας, ακόμα και όταν η επιχείρησή του φτάνει χρήματα. Ακόμα και αν πετύχετε με μια επιχείρηση δικαιοχρησίας, υπάρχουν πολλές πιθανότητες να μην βγάλετε καθόλου λεφτά τα πρώτα 5 χρόνια. Να αναφέρω επίσης ότι μία στις 3 επιχειρήσεις δικαιοχρησίας τελικά χρεοκοπούν. Όταν ο φτωχός μπαμπάς μου ήταν 50 ετών, είχε το θάρρος να βάλει υποψηφιότητα για κυβερνητή της Χαβάης και ο ενεργή κυβερνήτης, τον οποίο αντιμετώπιζε, τυχαίνει να είναι το αφεντικό του. Όχι μόνο έχασε τις εκλογές, αλλά το αφεντικό του τον απέλυσε και του είπε ότι δεν θα άρχισε ποτέ ξανά δουλειά στη Χαβάη. Πήρε τότε όλες τις αποταμιεύσεις του και χρησιμοποίησε για να εξασφαλίσει τη δικαιοχρησία μια γνωστή επωνυμίας, η οποία θεωρούταν πως δεν πέφτει ποτέ έξω. Η επιχείρηση δικαιοχρησίας που δεν έπεφτε ποτέ έξω τελικά έπεσε έξω. Και το ίδιο συνέβη με τον μπαμπά μου. Για την ακρίβεια, έχασε τα πάντα. Θεωρητικά, η δικαιοχρησία είναι καλή ιδέα, όμως η πραγματικότητα είναι τζόγος. Και είναι το είδος τζόγου όπου πρέπει να πληρώσεις μια περιουσία μόνο και μόνο για να καθίσεις στο τραπέζι και να παίξεις. Η δύναμη του παθητικού εισοδήματος. Έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ αυτές τις βρύσες με το κουμπί στρόφιγγα που υπάρχουν στις τουαλέτες ορισμένων καταστημάτων και έχουν στόχο την εξοικονόμηση νερού? Όταν πατήσετε το κουμπί και αρχίζει να τρέχει νερό, πρέπει να κρατάτε πατημένο, επειδή όταν το αφήσετε αυτό επανέρχεται στην αρχική θέση του και κλείνει τη ροή. Η πηγή εισοδήματος των περισσότερων ανθρώπων μοιάζει με αυτό το κουμπί στρόφιγγα. Αρχίζουν να ρέουν λίγα χρήματα και μόλις αφήσετε την πηγή, αυτή κλείνει. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα μπορέσετε ποτέ να αποκτήσετε ελευθερία. Αυτό που χρειάζεστε είναι μια στρόφιγγα χρημάτων, την οποία θα μπορείτε να αφήσετε αφού την πατήσετε για μια φορά, επειδή θα μένει πάντα ανοιχτή από μόνη της. Το θέμα δεν έχει να κάνει μόνο με το να έχετε εισόδημα σήμερα, αύριο και την επόμενη εβδομάδα. Έχει να κάνει με την εξασφάλιση του εισοδήματός σας για πάντα. Αυτό είναι παθητικό εισόδημα. Επίσης, γνωστό ως υπολειμματικό εισόδημα το οποίο εξακολουθεί να εισραίει συνεχώς για πολύ καιρό, αφού θα έχετε σταματήσει να καταβάλλετε τον απαιτούμενο κόπο και κεφάλαιο για να δημιουργήσετε την πηγή του εισοδήματός. Η μετατόπισή σας στο τετιμόνιο του επιχειρηματία είναι ένα μεγάλο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Όμως δεν δημιουργούν όλες οι επιχειρήσεις παθητικό εισόδημα. Αν έχετε κάποιο εστιατόριο, κερδίζετε το εισόδημά σας μόνο όταν προετοιμάζετε και πουλάτε γεύματα. Αν η επιχείρησή σας ασχολείται με την επιδιόρθωση κρεμαστικών, τότε κερδίζετε το εισόδημά σας
μόνο όταν παρέχει τη συγκεκριμένη υπηρεσία. Ακόμα και υψηλοί αμοιβάμενοι γιατροί και δικηγόροι βγάζουν χρήματα μόνο όταν βλέπουν ασθενείς ή πελάτες αντίστοιχα. Αν σε μια συγκεκριμένη εβδομάδα δεν υπάρξουν ασθενείς ή πελάτες που να χρειαστούν τις γνώσεις ή τις υπηρεσίες τους, τότε η ισορρόπια του εισοδήματος κολλήνει πάλι και δεν εισραίουν καθόλου χρήματα εκείνη την εβδομάδα. Αυτό που χρειάζονται οι περισσότεροι άνθρωποι είναι ένα μονοπάτι για να δημιουργήσουν παθητικό εισόδημα. Με βάση αυτό, ο Ντόναλντ Τραμπ και εγώ συνεργαστήκαμε για να αξιολογήσουμε τα πολλά είδη επιχειρηματικών δομών που μπορούν να δημιουργήσουν παθητικό εισόδημα και δημοσιεύσαμε τα αποτελέσματά μας σε ένα βιβλίο, το «Γιατί θέλουμε να γίνουμε πλούσιοι». Παρεμπιπτόντως, δεν πρόκειται απλώς για ένα τίτλο βιβλίου. Θέλουμε πράγματι να γίνετε πλούσιοι. Ο πλούτος δεν είναι ένα παιχνίδι μηδενικού αρθρίσματος. Δεν σημαίνει ότι αν γίνετε και εσείς πλούσιοι, τότε παίρνετε μέρος του δικού μου πλούτου. Του Ντόναλντ ή οποιαδήποτε άλλου, ο κόσμος στον οποίο ζούμε είναι καταπληκτικός και άφθονος και υπάρχει τόση ενέργεια, ύλη, εφευρετικότητα, δημιουργικότητα και φιλοδοξία που επιτρέπουν σε κάθε άνθρωπο του πλανήτη να γίνει πλούσιος. Τι ανακαλύψαμε λοιπόν? Βρήκαμε ότι ένα επιχειρηματικό μοντέλο ξεχώρισε από τα υπόλοιπα. Αυτό το συγκεκριμένο επιχειρηματικό μοντέλο δημιουργεί παθητικό εισόδημα, απαιτώντας όμως σχετικά μικρή επένδυση σε μετρητά για την ένταξη της επιχείρησης, έχει πολύ χαμηλά πάγια έξοδα και μπορεί να λειτουργήσει σε μια ευέλικτη βάση μερικής απασχόλησης μέχρι να δημιουργήσει μια επαρκή χρηματορροή ώστε ο επιχειρηματίας να μπορεί να αφήσει την τρέχουσα πλήρους απασχόληση εργασίας του. Αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο ονομάζεται δικτυακό marketing και είναι το θέμα με το οποίο καταπιάνεται το υπόλοιπο βιβλίο. Αυτό ήταν η έκπληξη στο τέλος. Ο Ρόμπερτ Κιγιοσάκη εδώ πέρα μας ανέλησε τις επιχειρήσεις, το πώς είναι να ανοίγεις μια επιχείρηση και τις φοβίες. Πραγματικά ενθουσιάστηκα με το βιβλίο, είναι πάρα πολύ καλό, παιδιά. Είναι για ανθρώπους που θέλουν να αλλάξουν τον τρόπο σκέψης τους και να δουν το επιχειρηματικό και τους ενδιαφέρει το επιχειρηματικό. Είμαι ανοιχτός γενικά σε άτομα τα οποία μπορούν να μου στείλουν ένα μήνυμα, να αφήσουν ένα σχόλιο κάτω και θα επικοινωνήσω εγώ μαζί τους. Μπορούν να μαθαίνουν να με κάνουν στο Facebook ένα ad, έτσι. Θα υπάρχουν κάτω links στην περιγραφή, είτε στο TikTok είτε στο YouTube, εδώ πέρα να μου αφήσουν ένα σχόλιο και θα επικοινωνήσω εγώ μαζί τους. Αυτά προς το παρόν. Θα κάνουμε εννοείται και άλλα βίντεο, θα το τελειώσουμε αυτό το βιβλίο σε αυτή τη σειρά των βίντεο. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν μέχρι το τέλος. Με συγχωρείτε κάτι τεχνικά, κάτι τέτοια, είναι πρώτη φορά που μπαίνω στη διαδικασία να το μοιραστώ στο YouTube. Πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει να χτίσουμε εδώ πέρα μια κοινότητα, να λέμε ωραία πραγματάκια έτσι ενδιαφέροντα για αυτούς που θέλουν να αλλάξουν τις ζωές τους. Πραγματικά εγώ με την επιχείρηση την οποία έχω τα τελευταία 4 χρόνια άλλαξε η προσωπική μου διάθεση και άλλαξε ο τρόπος σκέψης μου από πολλές δυσκολίες που πέρασα, με τις οποίες βρήκα τη δύναμη να ξεκινήσω να εξελίσσομαι. Αυτό είναι το σημαντικότερο, είδα την εξέλιξη μέσα από αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Μένουμε σε επαφή. Κάντε εγγραφή, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ. Καλό υπόλοιπο.